Τα πούμε εδώ. Έλα να δώσει 12,5 εκατομμύρια. 12,5 εκατομμύρια σίγουρα θα κερδίσει. Αν τα πάλι δεν θα πάνε από το μήνυμα, θα παίζουν και σήμερα. Παίζουν όλες τις μέρες αυτές. Παίζουν όλες τις μέρες αυτές που έχουμε το jackpot. Στη Νέα Πόλη και Σεπτέμβρη, έτσι είναι πάρα πολλά. Έπαιζε και πριν Τζόρι, ένα αγαπητό του κόσμου. Τώρα πόσο μόνο έχει φτάσει 17 εκατομμύρια, έτσι. Είναι πολλά τα λεφτά, θα τα δώσει, πιστεύετε? Οι πιθανότητες είναι σταθερές. Υπάρχουν 12,5 εκατομμύρια είναι αστική συναντηλική αναδειξή, όπως κάποιους άλλους αριθμούς, 25 εκατομμύρια πιθανότητες. Ποιος ξέρει. Παίζουν με σύστημα ή έρχονται και ότι στη δίκη? Εμείς παράγουμε και δημιουργούμε πάρα πολλά μαθητικά δελτία. Δηλαδή που έχουν πολύ μεγάλο κόστος για να το παίξει κάποιος μόνος του. Το μοιράζουμε σε μερίδια, γιατί έτσι πιστεύουμε ότι το να πάρει κάποιος 17 εκατομμύρια μόνος του είναι και πάρα πολύ. Έτσι μοιράζοντας σε 10 ή σε 5 άτομα, 3.400 και από 1.700 είναι αρκετά νομίζω επενδύματα. Παίζουν όμως και δικά του συστήματα και ατομικά και απλά δελτία. Γενικά, Μην ξεχνάμε ότι πολλές φορές το κακό είναι σε δελτία του ευρώ. έχετε έτσι μια εικόνα πόσο μπορεί να χάλασε ένας και μόνο παίκτη? Όχι, γιατί ο κόσμος δεν συνηθίζει να παίζει σε ένα πράγμα. Παίζουν αρκετά παραπάνω από ό,τι έπαιζαν πριν. Βέβαια, παίζει και πολλοί νέος κόσμος που δεν έπαιζε πριν, που έχει εμφανιστεί τώρα λόγω της τεχνολογίας. Είναι και το ότι έχει ακουστεί πλέον τα λεφτά που έχει φτάσει. Ευχαριστούμε πολύ. Να καταργηθεί ο αέρας στα μπαλάκια και να ανοίγουν τα μπαλάκια και να είναι το χρώμα το ίδιο όλα. Όλα τα μπαλάκια να είναι κίτρινα. Να μην είναι άλλο πράσινο, άλλο κόκκινο, άλλο πράσινο, ο οποίο από την χειριστή να μπορεί να αλλάζει, να είναι πάντα όλα που ξεχωρίζει. Για να μην ξαναπάει στο jackpot. Όχι, ναι, έτσι να μην ξέρει το χειριστή τι να βγάλει. Γιατί όταν βλέπει το μπλε, το ξαναπατάει και βλέπει το μπλε. Εσείς παίξατε? Έχω παίξει εγώ. Καλή επιτυχία. Κατάλαβες, αυτό θέλουμε τη δικαιοσύνη, δεν θέλουμε τίποτα άλλο. Δεν